Ότι είναι η μετακίνηση όλων των πολιτών της πόλης και όλων των ανθρώπων που έχουν ανάγκη και χρειάζονται το ταξί, έχει και κοινωνικές διαστάσεις. Κάθε μέρα ασχολούμαστε με πολλά πράγματα ταυτόχρονα σε πολλά επίπεδα. Υπάρχει και ένα κοινωνικό έργο που προσφέρει το ραδιοταξί σαν σύνολο και το κάθε ταξί, ο κάθε ταξιτζής που λέμε. Έτσι, αυτά θα σας πω μετά τις ερωτήσεις για 3 κουβέντες για την κοινωνική προσφορά του σωματείου μας, του ραδιοταξί. Αυτό που θέλω να ξέρετε, για να μην μακρηγορούμε και να πάμε κατευθείαν στις ερωτήσεις σας, είναι ότι δεν ξέρω ποιοι από εσάς και ποιοι συμμαθητές σας χρησιμοποιούν το ταξί. Η Βάγια. Φανατικά. Η Βάγια, συνέχεια. Εσείς, από πού παίρνετε? Κυρίως από τις πιάτσες όταν θέλω να πάω σπίτι, επειδή δεν μένω πέρα. Παγκόσμιο τέρμα. Α, παγκόσμιο, ναι. Χρησιμοποιείς το ραδιοταξί? Ναι, πάρα πολύ συχνά. Ποιον αριθμό σε ποιο απευθύνει, σε ποιον αριθμό? Τώρα το παίρνω από τις πιάτσες, δεν έχω. Α, όταν καλείς και από το σπίτι σου να έρθει ταξί να σε πάρει? Όχι, όχι. Συνήθως από εδώ. Ναι. Ωραία, δεν σου έχει δημιουργηθεί κάποια στιγμή κάποιο πρόβλημα? Όχι, ποτέ. Όλα καλά. Ωραία. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι εσείς, οι νέοι, η νεολαία, τα παιδιά μας, γιατί έχω κι εγώ ένα λίγο μικρότερο από εσάς, αυτό που θέλω να ξέρετε είναι ότι τα αυτοκίνητα του ραδιοταξί να τα χρησιμοποιείτε, όταν βέβαια χρειάζεται, γιατί και οι εποχές οι οικονομικές είναι και αυτές δύσκολες και στριμωγμένες. Έτσι, με ασφάλεια, δεν έχετε κανένα πρόβλημα, οι οδηγοί μας είναι όλοι έμπειροι οδηγοί. Έτσι δεν έχουμε, γιατί όλοι μπορεί να έχετε ακούσει κάτι σε κάποια άλλη πόλη, κυρίως εκεί στο χαμό της Αθήνας, ας πούμε, ένα ταξί και κάποια παραδείγματα. Εδώ στην πόλη μας λοιπόν δεν έχουμε τα τελευταία 10-15 χρόνια τουλάχιστον να ακουστεί τίποτα. Να αισθάνετε ασφαλείς όταν χρησιμοποιείτε τα αυτοκίνητά μας. Έτσι και όταν βέβαια το βράδυ επιστρέφετε από τις εξόδους σας και όλα αυτά, έτσι να τα χρησιμοποιείτε γιατί είναι η μεγαλύτερη ασφάλεια. Επίσης να σας πω ότι τα αυτοκίνητα του δικτύου μας είναι και τα άγρυπνα μάτια της πόλης, γιατί το κάθε ταξί χωριστά αλλά και όλο μαζί το σωματείο μας είναι και ένα είδος προστασίας για μας όλους που κοιμόμαστε τα βράδια στα σπίτια μας. Γιατί το ταξί περνάει, βλέπει και κάποιους κακοποιούς και κάποιους που προσπαθούν να κλέψουν ένα αυτοκίνητο. Ειδοποιούμε τις αρχές, ειδοποιούμε την αστυνομία. Είναι αυτό που σας έλεγα προηγουμένως, η κοινωνική προσφορά του σωματείου σαν σύνολο, αλλά και του κάθε συναδέλφου και κάθε ταξιτζή ξεχωριστά. Τώρα, πάμε κατευθείαν στις ερωτήσεις σας, γιατί σας βλέπω ανυπομονείτε. Έτσι, να ξεκινήσουμε από εδώ. Δεξιά. Δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Τις έχουμε ονοματίσει. Τις έχετε? Τις έχουμε ονοματίσει. Α, ωραία. Ξεκινάτε όπως εσείς έχετε τη σειρά που έχετε εσείς. Πόσο συχνά χρησιμοποιούν οι άνθρωποι το ταξί? Πόσο συχνά? Τα τελευταία χρόνια η αλήθεια είναι ότι οι μετακινήσεις έχουν περιοριστεί λόγω της οικονομικής κατάστασης που βιώνουμε όλοι μας και βεβαίως όπως κόβουμε και κάποια άλλα πράγματα και περιορίζουμε και τις εξόδους μας στα καφέ και τα Σαββατοκύριακα και όλα αυτά, έτσι λοιπόν όλες οι οικογένειες μέσα στον προϋπολογισμό τους προσπαθούν να περιορίζουν τα έξοδά τους. Μέσα σε αυτόν τον περιορισμό λοιπόν των εξόδων είναι και το ταξί. Όλοι το χρησιμοποιούν το ταξί. Τώρα η συχνότητα εξαρτάται από την οικονομική άνεση του κάθε πολίτη. Έτσι, αν θέλει να μετακινηθεί με το ταξί, γιατί το ταξί είναι ένα μέσο, μια ειδική δημόσια μεταφορά, η οποία όμως είναι ακριβότερη κατά κάποιον τρόπο από το αστικό, από την αστική συγκοινωνία κτλ. Έτσι, κάποιες φορές είναι ακριβότερη. Όταν είσαι μόνος σου, ας πούμε. Όταν είσαι, ας πούμε, με παρέα 3-4 άτομα, μπορεί να σου έρθει και φτηνότερα το ταξί. Ας πούμε, όπως τώρα στο Μήλο Ξωτικών που πάνε 4 παιδάκια, αν πάνε, ας πούμε, με το λεωφορείο θα πληρώσουν από 1,5 ευρώ, πόσο έχει το εισιτήριο, 4 ευρώ. Ενώ με το ταξί στοιχίζει 3,40. Αν το μοιράσεις αυτό για 4 παιδιά που είστε εσείς, θα πληρώσετε λιγότερα αναλογικά. Αν πας όμως μόνοι σου, θα πληρώσεις πάλι 3,40. Γιατί το ταξί δεν πληρώνεται ανάλογα με το πόσα άτομα είναι μέσα, απλά πληρώνεται με τη διαδρομή. Έτσι, χρησιμοποιούν λοιπόν το ταξί συχνά, λιγότερο από ό,τι παλιότερα, γιατί η οικονομική κατάσταση δεν τους το επιτρέπει, αλλά το χρησιμοποιούν όσο χρειάζεται για να κάνουν τις δουλειές τους, για να κατέβουν στο κέντρο, έτσι, για να μην τα βράδια να επιστρέψουν στα σπίτια τους με ασφάλεια και χωρίς κινδύνους, το χρησιμοποιούν. Έτσι, όχι τόσο συχνά όσο παλιότερα, αλλά συνεχίζουν να το
χρησιμοποιούν. Ποιο είναι κατά τη γνώμη σας το κυριότερο μέσο μετακίνησης της πόλης και σε τι θέση πιστεύετε ότι είστε εσείς, τα ταξί? Μάλιστα. Κυριότερο μέσο. Θα απαντήσω αυτό που είπα και προηγουμένως, ότι εξαρτάται, έτσι, είπαμε ότι ανάλογα με την οικονομική άνεση του κάθε πολίτη, το πού θέλει να πάει, ανάλογα τη διαδρομή. Η αλήθεια είναι ότι το πρώτο μέσο που χρησιμοποιούν οι πολίτες στις συγκεκριμένες διαδρομές είναι η αστική συγκοινωνία, έτσι, και κατά δεύτερο λόγο βέβαια το ταξί, το ράδιο ταξί μας. Εξαρτάται λοιπόν από τον προορισμό, από το πόσο γρήγορα θέλει να πάει ο επιβάτης στον προορισμό του, αν έχει χρόνο να περιμένει, αν δεν έχει, αλλά είπαμε λόγω της οικονομικής κατάστασης τα τελευταία χρόνια και λόγω του κατά κάποιον τρόπο εντός εισαγωγικών αυξημένου κόστους, σε κάποιες περιπτώσεις όπως σας είπα προηγουμένως, θεωρώ ότι πρώτα ας πούμε θα κοιτάξει να εξυπηρετηθεί από την αστική συγκοινωνία και αν δεν μπορεί, αν δεν τον βολεύουν τα δρομολόγια, θα επιλέξει μετά το ταξί. Ναι. Πιστεύετε ότι οι πολίτες μετακινούνται οικολογικά, χρησιμοποιούν τα μέσα μαζικής μεταφοράς ή μετακινούνται με το αυτοκίνητο και ας πούμε μια μηχανή ενδεχομένως? Στην πόλη μας η αλήθεια είναι ότι πολλοί πολίτες χρησιμοποιούν το ποδήλατο. Ναι. Έτσι, χρησιμοποιούν το ποδήλατο. Βέβαια, τους σημερινούς μήνες η αλήθεια είναι ότι λόγω του καιρού πολλοί θέλουν να έρχονται στο κέντρο της πόλης με το αυτοκίνητο. Και δεν φτάνει μόνο που θέλουν να έρχονται, θέλουν να παρκάρουν και στο κέντρο της πόλης. Γι' αυτό και δημιουργείται μερικές φορές που βλέπετε κι εσείς και θα το ζείτε φαντάζομαι. Δημιουργείται ώρες-ώρες αυτό το μποτιλιάρισμα που λέμε και το κυκλοφοριακό χάος. Γιατί δεν μπορεί όλοι και από την περιφέρεια και από τα χωριά να συσσωρευτούν και να έρθουν να κάνουν τις δουλειές στο κέντρο της πόλης. Όσους χώρους πάρκινγκ και να έχεις, πρέπει να υπάρχει έτσι μια σειρά. Και κάπου το αυτοκίνητο να τα αφήνουμε και λίγο πιο μακριά από εκεί που θέλουμε να πάμε. Δυστυχώς η νοοτροπία μας θέλουμε εκεί που θα πάμε να έχουμε απ' έξω την πόρτα και το αυτοκίνητο. Έλληνες είμαστε. Έτσι ακριβώς λειτουργούμε και αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συμβεί. Χρησιμοποιούμε λοιπόν το αυτοκίνητο, χρησιμοποιούν και άλλα μέσα, αλλά τους χειμερινούς μήνες και λόγω του κρύου και των καιρικών συνθηκών χρησιμοποιούν πολύ και τα αυτοκίνητά τους. Τώρα, αν με ρώτησες ποιο χρησιμοποιούν πιο πολύ, αν ξέρετε ή αν... στα Τρίκαλα έχουμε αυτή την ιδιομορφία με το ποδήλατο. Θεωρώ ότι οι περισσότεροι που θέλουν να έρθουν και να κάνουν δουλειά στο κέντρο της πόλης χρησιμοποιούν το ποδήλατο. Συνήθως το κεφάλι. Πόσα χρόνια είστε αυτή τη δουλειά και τι σας όθησε να ακολουθήσετε αυτό το επάγγελμα? Μάλιστα. Πολλά χρόνια. Έχω σε αυτή τη δουλειά από το 1987. 27 χρόνια. Η αλήθεια είναι ότι είμαι από μια οικογένεια που ήταν και ο πατέρας μου ταξιτζής και ο αδερφός μου που είναι ακόμα. Έχουμε συνολικά, δηλαδή σαν οικογένεια, μια παρουσία ενός αιώνα σε αυτόν τον χώρο. Αν προσθέσουμε τα χρόνια του πατέρα μου, του αδερφού μου και τα δικά μου, συμπληρώνουμε έναν αιώνα. Έτσι. Τώρα, τι με όθησε? Βεβαίως, πάντα μου άρεσε από μικρός να ασχολούμαι με το αυτοκίνητο. Δεν θα έλεγα ότι με επηρέασε πολύ το ότι ο πατέρας μου έκανε αυτή τη δουλειά, απλά με επηρέασε ίσως το ότι ήθελα έτσι να ασχολούμαι, όπως όλοι. Σε κάποια ηλικία φαντάζομαι και εσείς ασχολείστε με το αυτοκίνητο του παπάδου σας, εγώ ίσως λίγο περισσότερο. Και κάποια στιγμή, όταν τελείωσα το στρατιωτικό και δεν είχα σπουδάσει, δεν είχα συνεχίσει, δεν μπόρεσα να περάσω σε κάποια σχολή για να συνεχίσω εκεί και επέστρεψα από στρατιώτης. Η άμεση λύση για να βρούμε δουλειά, γιατί όλοι οι νέοι, μόλις τελειώνουν το στρατιωτικό, κυρίως τα αγόρια που πάνε, στρατιώτης γιατί τα κορίτσια δεν, το πρώτο πράγμα που κάνουμε μετά είναι να βρεις μια δουλειά. Έτσι, είχα αυτή τη δουλειά, την είχε ο πατέρας μου, δεν μπορούσε βέβαια. Το ταξί είναι μια δουλειά που θέλει πολλές ώρες. Δηλαδή δεν μπορείς μόνος σου να δουλεύεις όλοι. Δεν έχει ωράριο όπως είναι το κατάστημα, ξέρεις, θα ανοίξει στις 8, στις 2 θα κλείσει. Το ταξί είναι 24 ώρες το 24ωρο. Και όπως καταλαβαίνετε, ένας άνθρωπος δεν μπορούσε να δουλεύει. Ήρθα κι εγώ, ξεκίνησα στην αρχή, μου άρεσε, το αγάπησα και συνέχισα. Αυτό. Και πέρα από την αναγκαστική μετακίνηση με το ταξί, εκτός υπηρεσίας, εσείς μετακινήσετε οικολογικά? Βεβαίως. Και εγώ και όλοι οι συνάδελφοι
του ραδιοταξί. Οικολογικά τώρα εννοείς, Ποδήλατα, ποδήλατα, ναι, βεβαίως. Η πόλη μας είναι μια πόλη που προσφέρεται και για περπάτημα και για ποδήλατα. Εγώ, με όλες τις υποχρεώσεις που έχω, που απορρέουν από τη θέση μου, σαν πρόεδρος, δεν συστηθήκαμε βέβαια, το ξεχάσαμε, θα το πούμε στο τέλος. Όπως καταλαβαίνετε, ένα σωματείο με 90-91 αυτοκίνητα και 110 περίπου μέλη έχει ένα σωρό δουλειές. Όλες τις δουλειές μου στο κέντρο της πόλης τις κάνω από τα πόδια. Το ίδιο κάνουν και όλοι οι συνάδελφοι. Γιατί όπως σας είπα και προηγουμένως, δεν μπορείς να πας στην τράπεζα και απ' έξω να έχεις το αυτοκίνητο σου. Γιατί θα χρειαστεί να κάνεις και 4 και 5 στροφές γύρω-γύρω μέχρι να βρεις να παρκάρεις στη Eurobank που είναι στην οδό Κονδύλου. Όλες τις δουλειές λοιπόν τις κάνουμε με τα πόδια. Και αυτό θα έλεγα ότι είναι ευχής έργων για όλους τους πολίτες. Να κυκλοφορούν με το ποδήλατο, που βέβαια θέλει και κάποια προσοχή έτσι, γιατί εσείς φαντάζομαι όλοι έχετε ποδήλατο, και κυρίως με τα πόδια. Αρκεί τα αυτοκίνητα, το ποδήλατο και ο πεζός να δένουν αρμονικά και να μην δημιουργούνται κίνδυνοι. Ούτε από την πλευρά των οδηγών προς τους πεζούς, αλλά ούτε και από τους πεζούς προς τους οδηγούς. Γιατί καμιά φορά, όσο και αν φαίνεται περίεργο, και οι πεζοί δημιουργούν πρόβλημα στους οδηγούς. Το καταλαβαίνετε, φαντάζομαι. Έτσι. Προσοχή λοιπόν και να κυκλοφορούμε και εμείς βέβαια σαν επαγγελματίες, αλλά και όλοι οι πολίτες αυτής της πόλης, όπως είπες, οικολογικά, με τα πόδια μας. Δόξα τω Θεώ, έχουμε μια πόλη επίπεδη, δεν κουραζόμαστε ιδιαίτερα. Έτσι προχωράμε, περπατάμε και κάνουμε και το ποδηλατάκι μας και κάνουμε και γυμναστική. Έτσι και αποφεύγουμε και τον καρδιολόγο. Θα θέλουμε να ρωτήσουμε τι συντήρηση έχουν τα ταξί, δηλαδή πόσο συχνά γίνεται και θεωρείτε ότι βελτιώνει την ποιότητα της δουλειάς σας και αν χρησιμοποιείτε οικολογικά καύσιμα για το ταξί, σαν αέριο. Ναι. Λοιπόν, το σκέλος του πρώτου της ερώτησης. Ναι. Ήταν τι συντήρηση έχουν τα ταξί. Συντήρηση. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, το ταξί είναι ένα μέσο το οποίο είναι όλη μέρα στον δρόμο, έτσι, και κατά καιρούς και κατά διαστήματα χρειάζονται τα σέρβις που κάνετε και εσείς με τα αυτοκίνητα των γονιών σας, φαντάζομαι. Έτσι, απλά οι επισκέψεις στα συνεργεία είναι πιο συχνές για εμάς. Έχει, ας πούμε, μια φορά το μήνα, μια φορά στο δίμηνο, έχει ένα μικρό σέρβις που λέμε εμείς, κάποια αναγκαστικά πράγματα που πρέπει να τα αλλάζεις πιο συχνά, και κάποια μεγαλύτερα σέρβις τα οποία τα κάνεις είναι ίσως εξαμηνιαία και ετήσια. Τα ταξί σε όλη την Ελλάδα χρησιμοποιούν πετρέλαιο. Βεβαίως τώρα τα καύσιμα, αυτό είναι απόφαση του Υπουργείου. Χρησιμοποιούν λοιπόν πετρέλαιο, τα καύσιμα βέβαια τώρα υπάρχουν και δίζελ, τα οποία είναι, όσο μπορεί βέβαια να το χαρακτηρίσει κάποιος, πιο συμβατά θα έλεγα με το περιβάλλον. Δεν είναι δηλαδή εκείνο το πετρέλαιο το παλιό που έβλεπες, ας πούμε, ένα αυτοκίνητο πετρελαιοκίνητο που πατούσε τον γκάζι και από πίσω έβλεπες καπνό, ας πούμε, και τέτοια. Δεν το έχουμε αυτά. Και βεβαίως τα αυτοκίνητα όλα που ανήκουν στο ραδιοταξί είναι καλώς συντηρημένα, έτσι, για λόγους ασφάλειας όπως καταλαβαίνετε, γιατί και για τους ίδιους τους οδηγούς μας, αλλά και για τους επιβάτες κυρίως που χρησιμοποιούν τα αυτοκίνητα. Προσπαθούμε όσο μπορούμε, παρότι υπάρχουν δυσκολίες και όπως καταλαβαίνετε τα έξοδα ενός αυτοκινήτου τώρα για να το συντηρήσεις είναι αρκετά, μέσα σε αυτές τις εποχές που σας είπα και προηγουμένως. Παρ' όλα αυτά είμαστε σε πάρα πολύ καλό βαθμό όσον αφορά τη συντήρηση. Χρειάζονται τακτικές συντηρήσεις μεγάλες λοιπόν και μικρές, τις οποίες υποχρεωτικά τις κάνουμε στα συνεργεία επισκευής των αυτοκινήτων. Και από εκεί και πέρα στο καύσιμο χρησιμοποιούμε πετρέλαιο, αυτά τα νέα βελτιωμένα πετρέλαια που έχουν βγει τώρα και τα οποία όσο, δεν μπορώ να σας πω πόσο ακριβώς οικολογικά είναι, πάντως είναι καλύτερα από τα παλιότερα χρόνια, από εκείνα τα πετρέλαια που υπήρχαν και έβλεπες ότι περνούσε ένα αυτοκίνητο και μαύρος τόπος. Περίπου πόσα ταξί υπάρχουν σε μια πιάτσα? Λοιπόν, εμείς το ραδιοταξί μας έχει στο κέντρο της πόλης 7 πιάτσες. Ο αριθμός κυμαίνεται από 5 έως 7 για την κάθε πιάτσα. Έχουμε όμως, επειδή λειτουργούμε με τον ασύγνωτο, τον οποίο και μετά δεν θα πάτε μέσα στο γραφείο για να δείτε λίγο πώς δουλεύει όλο αυτό το σύστημα, και περιφερειακές πιάτσες, για να μπορούμε να φτάνουμε στο πελάτη που ζητάει το ταξί πάρα πολύ γρήγορα. Με αποτέλεσμα, με τη δύναμη που έχουμε και με το άπλωμα του στόλου των ταξί, να μπορούμε πάρα πολύ γρήγορα να προσεγγίζουμε και τα πιο
απομακρυσμένα σημεία του νομού. Όχι της πόλης μόνο, αλλά και του νομού. Τώρα, οι πιάτσες του κέντρου σας είπα είναι 7. Ο αριθμός που σταθμεύουν σε αυτές είναι από 5 έως 7 αυτοκίνητα περίπου. Και υπάρχουν και άλλες περιφερειακές πιάτσες σε όλες τις συνοικίες της πόλης. Λοιπόν, ποια είναι η διαδικασία για να καλέσουμε ένα ταξί? Η διαδικασία είναι απευθύνεστε μέσα από τα τηλέφωνά μας που έχουμε και θα δώσουμε και κάποιες καρτούλες μετά στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Κυρίες που είναι στο τηλεφωνικό μας κέντρο, που είναι άρτια εκπαιδευμένες και γνωρίζουν όλους τους δρόμους και τους οδούς της πόλης. Καλείται λοιπόν στο τηλεφωνικό μας κέντρο, απαντά η κοπέλα που έχει βάρδια εκείνη τη στιγμή. Το ραδιοταξί μας δουλεύει σε 24 ώρες βάση, δεν κλείνει 365 μέρες το χρόνο. Κάθε στιγμή, κάθε δευτερόλεπτο είναι κοντά σας, είναι μαζί σας. Απευθύνεστε λοιπόν και η κοπέλα μέσα από τον ασύρματο αναζητεί το κοντινότερο αυτοκίνητο για να σας το στείλει και πιο γρήγορα και όσο γίνεται φθηνότερα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε η διαδρομή και η απόσταση συσχετίζεται και με το κόστος το ταξί. Στο τηλεφωνικό μας κέντρο λοιπόν, στις κυρίες που είναι πάνω στο τηλεφωνικό κέντρο και αυτές με μια δικιά μας διαδικασία εσωτερική βρίσκουν το κοντινότερο αυτοκίνητο για το σημείο που έχετε ζητήσει εσείς στο ταξί. Έτσι, αυτό λοιπόν και έρχεται γρήγορα και φτηνότερα όσο γίνεται. Ναι. Τώρα με την κρίση, έχει μειωθεί το κόστος μετακίνησης με το ταξί? Το κόστος βεβαίως έχει μειωθεί. Υπάρχουν βέβαια. Το τιμολόγιό μας, καταρχήν να σας πω, ότι δεν το βγάζουμε το κάθε ραδιοταξί στην κάθε πόλη, είναι θέμα του Υπουργείου. Το τιμολόγιό μας είναι ενιαίο για όλη τη χώρα, είναι το ίδιο, έτσι. Βεβαίως όμως, κάποιες φορές και κάποιες στιγμές, εμείς έχουμε προχωρήσει και λόγω της οικονομικής κατάστασης και κάποια ποσά που προκύπτουν μέσα από το τιμολόγιό μας, όπως είναι η τηλεφωνική κλήση. Η τηλεφωνική κλήση τη λέμε εμείς βέβαια. Αυτό τι είναι? Όταν κάποιος παίρνει τηλέφωνο για ταξί, έχει μια επιβάρυνση. Δηλαδή, βάζεις το ταξίμετρο να γράφει, το ταξίμετρο είναι το μηχάνημα που δείχνει το πόσο θα πληρώσεις. Και από εκεί και πέρα, λόγω επειδή το καλείς το ταξί, έχει μια επιβάρυνση της τάξης του 1, 2, 3 ευρώ ανάλογα. Αυτό που σου δίνει το Υπουργείο κάθε φορά. Εμείς λοιπόν τα τελευταία χρόνια το έχουμε αφαιρέσει αυτό και δεν το εισπράττουμε καθόλου. Είναι ένα ποσό δηλαδή σε σχέση με τη συνολική διαδρομή που είναι η ελάχιστη 3,40. Όταν θα έπαιρνες τηλέφωνο και χρησιμοποιείς μέσα από το δικτύο μας το ραδιοταξί, είναι επιβάρυνση της τάξης του 2 με 3 ευρώ. Εμείς αυτά τα έχουμε καταργήσει και δεν τα εισπράττουμε πλέον από τους πολίτες και από τους επιβάτες. Τώρα, βεβαίως σε κάποιες μακρινές διαδρομές και εκεί υπάρχουν και κάποιες μικρές έως και μεγαλύτερες εκπτώσεις. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, το κόστος και η οικονομική κατάσταση και η ανάγκη βέβαια του κόσμου. Γιατί τώρα κάποιος δεν θα πάει στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη με ταξί για βόλτα. Θα πάει επειδή πρέπει να πάει με το ταξί. Και πρέπει να σας πω ότι εδώ, στην πόλη που ζούμε, να μην συμβαίνει βέβαια ποτέ σε κανένα μας τίποτα, αλλά το ταξί είναι το γρηγορότερο μέσο που μπορεί να προσεγγίσει τα μεγάλα νοσοκομεία των Αθηνών και της Θεσσαλονίκης από την πόλη που ζούμε. Και το πιο ασφαλή τρόπο, ένα ταξί από αυτά που διαθέτει ο στόλος μας, που είναι και καινούργια και πολυτελέστατα και πολύ καλά αυτοκίνητα, μπορεί να προσεγγίσει και την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη σε λιγότερο από 2,5 με 3 ώρες, όταν χρειάζεται βέβαια. Δεν υπάρχει ανάγκη. Είναι λοιπόν ένα μέσο στην υπηρεσία των πολιτών, όλων των πολιτών της πόλης αλλά και όλου του νομού, που μπορεί σε καταστάσεις ανάγκης να προσεγγίσουμε τα μεγάλα νοσοκομεία όταν αυτό κρίνουν απαραίτητο οι γιατροί και το νοσοκομείο των μεγάλων γιατρών. Συμβαίνουν αυτά που σας λέω, έτσι. Μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, όσο γίνεται μικρότερο, να προσεγγίσουμε εκεί που πρέπει και μέσα από τους συναδέλφους και μέσα από το ραδιοταξί μας πρέπει να σας πω ότι έχουν σωθεί και άνθρωποι σε αυτές τις περιπτώσεις. Τελευταία είχαμε ένα περιστατικό με ένα νεογέννητο που γεννήθηκε με κάποιο πρόβλημα στη Λάρισα, στο Μιατσίριο των Τρικάλων. Πρέπει να σας πω ότι έφτασε λοιπόν στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Λάρισας το ταξί μέσα σε 21 λεπτά. Πετώντας. Έτσι. Και αυτά τα λεπτά μπορεί δηλαδή να είναι 25 ή να είναι 30 και να κριθεί το αν θα υπάρξει μια ζωή ή όχι. Ακόμα και τα δευτερόλεπτα σε αυτές τις περιπτώσεις έχουν τη σημασία τους και την αξία τους. Κρατήστε το λοιπόν αυτό
το ταξί είναι το μέσο που να μην χρειαστεί βέβαια σε κανέναν από εμάς, αλλά άνθρωποι είμαστε όλοι και δεν μπορείς να ξέρεις πότε θα σου συμβεί, το γρηγορότερο μέσο που μπορεί να προσεγγίσει τα πάντα σε περιπτώσεις ανάγκης. Οι οδηγοί πώς συμπεριφέρονται στους οδηγούς ταξί κατά τη μετακίνησή τους? Οι πελάτες λες? Όχι, οι οδηγοί γενικά των άλλων αυτοκινήτων. Οι οδηγοί των άλλων των ΙΤΑΧ πώς συμπεριφέρονται στους επαγγελματίες? Τους διευκολύνουν δηλαδή. Σαν Έλληνες. Λοιπόν, να σας πω κάτι, έτσι. Θα σου απαντήσω έμεσα σε αυτή την ερώτηση. Η Χριστίνα που είναι? Πες την Χριστίνα που είναι, δεν χρειάζεται, μα δεν έχει δουλειά. Όπως όλα μας τα πράγματα, σαν λαός, σε κάποια είμαστε κάπως, έτσι. Έτσι λοιπόν, και στην οδήγηση, καμιά φορά είμαστε λίγο εγωιστές περισσότερο. Καμιά φορά κουνάμε τα χέρια μας είτε από μέσα είτε απ' έξω το τζάμι. Έτσι. Σε γενικές γραμμές όμως υπάρχει από όλους τους οδηγούς, τους φίλους οδηγούς, έτσι, καλή συμπεριφορά, ρωτάνε, συμβουλεύονται, τους διευκολύνουμε και στο παρκάρισμα καμιά φορά που χρειάζονται να έρθουν να σταθμεύσουν για λίγο στις πιάτσες μας για να πεταχτούν σε έναν γιατρό, σε μια τράπεζα να πληρώσουν. Είμαστε και υπάρχει καλή συνεργασία, θα έλεγα, καλή σχέση μεταξύ των υπολείπων οδηγών και των επαγγελματιών που διαθέτει το ραδιοταξί. Καμιά φορά όμως δεν δημιουργούνται και εντάσεις, για να λέμε και την αλήθεια, γιατί καμιά φορά είμαστε και λίγο υπερβολικοί. Ίσως και εμείς, το άγχος της δουλειάς καμιά φορά, ή μπορεί κάποιος πελάτης να βιάζεται και να σου λέει κάνει λίγο γρήγορα γιατί χτύπησε το κουδούνι, αν είναι καθηγητής, ας πούμε, η καθηγήτρια ο πελάτης, γιατί άργησε να ξυπνήσω, ας πούμε, και αναγκάζεσαι να πας λίγο πιο γρήγορα. Οπότε μπορεί να μην σταματήσεις τόσο πολύ σε ένα stop, μπορεί να περάσεις λίγο με πορτοκαλί βαθύ, ας πούμε, κτλ. Συμβαίνουν αυτά. Συμβαίνουν. Δεν θα σας τα κρύψω. Αυτό όμως που θέλω να σας πω είναι ότι γενικώς η κυκλοφορία της πόλης ξεκινάει από την ηλικία σας και ίσως πιο πριν, ακόμα και από την ηλικία που είστε εσείς, από το σχολείο, από τα μαθήματα της κυκλοφοριακής αγωγής που πιστεύω ότι τώρα πλέον θα γίνονται στα σχολεία, Δεν γίνονται ακόμα. Ωραία, μια χαρά. Από εκεί λοιπόν ξεκινάει. Από εκεί μαθαίνει το παιδί πώς συμπεριφέρεται πρώτα σαν πεζός, πώς συμπεριφέρεται με το ποδήλατο, πώς συμπεριφέρεται αργότερα σαν οδηγός. Με σεβασμό, έτσι. Δεν είμαστε μόνοι μας στον δρόμο. Ο δρόμος το χρησιμοποιούμε όλοι. Και έχουμε όλοι τις ίδιες υποχρεώσεις και τα ίδια δικαιώματα. Ο κώδικας είναι σαφής, έτσι, τα μέτρα είναι σαφής και όλοι μας δεν είμαστε εμείς που θα κάνουμε ό,τι θέλουμε στον δρόμο. Έχουμε αυτή την οτροπία και πιστεύω ότι είναι λάθος αν ακόμα, μετά από τόσα χρόνια συζήτηση και κουβέντα που γίνεται, να μην υπάρχει μάθημα κυκλοφοριακής αγωγής στα σχολεία. Γιατί από εκεί θα μάθει. Παρατηρείτε τώρα το φαινόμενο εδώ, δεν ξέρω αν το έχετε δει κι εσείς, στην κεντρική γέφυρα, που είναι η μεγάλη διάβαση. Στην κεντρική γέφυρα. Πολλοί με τα ποδήλατα δεν σταματάνε καθόλου. Δεν ξέρω αν το κάνετε κι εσείς. Περνάνε με τα ποδήλατα σαν πεζοί. Πάνω στη διάβαση δεν μπορεί να γίνει το ποδήλατο. Στη διάβαση, από τη στιγμή που θα κατέβει και θα πατήσει τη διάβαση, έχει προβάδισμα ο πεζός. Ο οποίος βέβαια περνάει με γοργό βήμα κλπ. Δεν μιλάει στο κινητό για παράδειγμα. Το ποδήλατο είναι τροχοφόρο. Επειδή περνάνε από τη μία πλευρά της γέφυρας, δηλαδή από τη γέφυρα την κεντρική, απέναντι στην πλατεία οι πεζοί, δεν σημαίνει ότι μπορούν να περνάνε και τα ποδήλατα και να έχουν προτεραιότητα σε σχέση με τα αυτοκίνητα που περιμένουν. Το ποδήλατο υποχρεωμένο να σταματήσει. Ή να κατέβει από το ποδήλατο και να περάσει σαν πεζός με το ποδήλατο δίπλα. Τότε έχει πλεονέκτημα. Όταν είσαι πάνω στο ποδήλατο και δεν σταματάς καθόλου, ότι περνάς σφαίρα απέναντι στη γέφυρα και από τη γέφυρα πάλι ξανά σφαίρα απέναντι στην πλατεία, τότε δεν έχεις κανένα. Και προχθές μάλιστα έγινε και τέτοιο. Δεν το ήξερε. Και μάλιστα ο οδηγός του ποδήλατου λέει: δεν βλέπεις. Διάβαση. Διάβαση. Και μάλιστα δεν το ήξερε ούτε ο οδηγός. Δεν το ήξερε κανένας από τους δυο. Είναι η άγρια που σκοτώνει καμιά φορά που λέμε. Ούτε ο οδηγός του αυτοκινήτου ήξερε ότι έπρεπε να περάσει αυτός ο πρώτος, ούτε ο οδηγός του ποδηλάτου ήξερε ότι δεν έχει κανένα πλεονέκτημα πάνω στη διάβαση, επειδή είναι ποδήλατο και δεν είναι πεζός. Θέλει προσοχή, λοιπόν. Και βεβαίως είπαμε ότι από τις ηλικίες τις μικρές, στο σχολείο, πρέπει να μάθουμε όλοι μας να κυκλοφορούμε. Και σαν πεζί, και με ποδήλατο, και με μηχανάκι, γιατί δυστυχώς ακόμα είμαστε η χώρα που χάνουμε ένα σωρό ανθρώπους και νέους ανθρώπους και παιδιά και γονείς από τροχαία δυστυχία. Με κορυφαία, θυμάστε κάποιες εκδρομές, με κάποια λεωφορεία, με κάποια. Όλα αυτά είναι απόρρια αυτών των γεγονότων.
Και βεβαίως κατά επέκταση και του ελλειπής ελέγχου. Που καμιά φορά ορισμένα πράγματα που πρέπει να ελέγχονται δεν ελέγχονται. Όπως τότε, αν θυμάστε, εκείνο το μοιραίο ατύχημα που είχε γίνει εδώ και χρόνια στα μικρά βέβαια. Στα Τέμπη, αν είχατε ακούσει, ένα σχολείο που ήταν διαδρομή, το οποίο είχε χτυπήσει και είχε τρεκάρει με ένα φορτηγό με νεβοπάν, το οποίο ήταν υπέρβαρο. Αυτό δεν από ένα ταξί που να έχει ήδη έναν επιβάτη μέσα. Τώρα, αν είσαι πρώτος και μόνος σου, προφανώς δεν θέλεις κάποιον άλλο. Επειδή όμως την επόμενη μέρα πιθανόν να βρεθείς εσύ στη θέση του άλλου και να είσαι εσύ δεύτερος και να ταιριάζει να πάτε στην ίδια συνοικία, ας πούμε, της Θεσσαλονίκης, έτσι, είναι σαν να ξεκινάς, να το πω με τρικαλινά παραδείγματα για να το καταλάβεις. Ξεκινάει να μπαίνει ένας πελάτης μέσα, έτσι βρέχει, είναι ο καιρός χάλια κτλ. Δεν έχει πολλά ταξί στην πιάτσα και ξεκινάει ένα ταξί, μπαίνει εσύ μέσα και το λες στο κολυμπητήριο. Έτσι. Στην πυροσβεστική είναι μια κυρία που θέλει να πάει, ας πούμε, στην Τρίκη. Δεν ξέρω αν ξέρετε την Τρίκη πάνω από τη συνοικία. Έτσι. Είναι υποχρεωμένος βέβαια να σε ρωτήσει. Σε πειράζει να πάρουμε την κυρία. Εκ του νόμου απαγορεύεται. Αν όμως υπάρξει συνένεση του οδηγού με το επιβάτη, εσένα δηλαδή δεν σε πειράζει αν στην πυροσβεστική πάρει και μια γιαγιούλα η οποία έχει γίνει μουσκεμά και την πάει, αφού πάει εσένα βέβαια στο κολυμπητήριο μετά στην Τρίκη, δεν σε ενοχλεί ιδιαίτερα, δεν σε ενοχλεί κάπου. Όμως αυτή η γιαγιούλα θα αρχίσει να χρεώνεται από το. Αυτή η γιαγιούλα θα αρχίσει να χρεώνεται την ώρα που θα μπει μέσα. Δεν θα αρχίσει να χρεώνεται από την πλατεία που ήδη χρεώνεις εσύ. Έτσι. Απαγορεύεται λοιπόν εκ του νόμου, γίνεται εδώ στα Τρίκαλα τουλάχιστον ελάχιστες φορές όταν υπάρχει συνένεση για το επιβάτη. Έτσι, γιατί μπορεί την επόμενη μέρα να είσαι εσύ μέσα στη βροχή, στην πυροσβεστική ή δεύτερη. Και να είναι η γιαγιούλα που έχει πάρει το ταξί ή κάποιος άλλος κύριος, ας πούμε, το ταξί από την πιάτσα και να σηκώσει εσύ το χέρι στην πυροσβεστική να μην πας και εμένα μετά, αφού πας στον κύριο στο λογκάκι, ας πούμε. Αν συμφωνεί. Ρωτάτε όμως πάντα ο επιβάτης, ο πρώτος επιβάτης. Αν δεν συνενέσει, δεν τον παίρνεις. Αυτά. Να ανάψω λίγο το φως. Ναι. Ανάψω λίγο το φως και αν φέρεις και ένα χειμώνα, γιατί βλέπω. Όχι, εντάξει. Μπερδεμένο. Ακούγεται μπερδεμένο. Ακούγεται μπερδεμένο. Όχι τόσο μπερδεμένο θα έλεγα, απλά ακούγεται σαν κάτι άγνωστο. Λες τώρα από πού προέκυψε αυτή η φωνή. Για εμάς είναι κάτι συνηθισμένο. Έτσι, καμιά φορά υπάρχουν και ένας δικός μας διάλογος που γίνεται που είναι λίγο ιδιόρυθμος, ας πούμε, να το πούμε έτσι, που χρησιμοποιούμε κάποιες λέξεις που αν δεν είσαι της δουλειάς δεν μπορείς να τις καταλάβεις. Έχουμε κάποιες συγκεκριμένες Λέξεις κλειδιά για παράδειγμα. Υπάρχουν κάποιες λέξεις που αν δεν ξέρεις, δεν είσαι σχετικός με αυτό το επάγγελμα, δεν μπορείς να τις καταλάβεις. Γι' αυτό και εσάς που μπαίνετε κάποια φορά στο αυτοκίνητο και ακούτε την κυρία που μιλάει, λέτε, τι είπε τώρα αυτή. Έτσι. Και εγώ καμιά φορά που σας το λέω αυτό, που έχω μπει, για να καταλάβετε πόσες ιδιομορφίες υπάρχουν, έχω μπει σε ένα ραδιοταξί στην Αθήνα και δεν καταλάβαινα τι διαφωνείται τέλειο. Γιατί δεν την είχα συνηθίσει. Ενώ αυτή που δούλευε εκεί, την πιάνω. Γιατί την άκουγαν κάθε μέρα. Αυτά. Να ψάχνουμε λίγο τη συνεργασία σας που λέγατε για την τροχέα. Ναι, λοιπόν. Όπως καταλαβαίνετε, το ραδιοταξί της πόλης, αλλά και ο καθένας από εμάς ξεχωριστά, βασικός μας λόγος ύπαρξης είναι μεταφορά και μετακίνηση των πολιτών. Με οποιασδήποτε συνθήκες και σε οποιοδήποτε μέρος το επιλέξουν εκεί. Έτσι, και στις υπηρεσίες. Πέραν όμως από αυτό, το καθημερινό, που είναι βασικά η δουλειά μας και είναι αυτό που κάνουμε για να εξοικονομούμε χρήματα και να ζούμε και εμείς στις οικογένειές μας, υπάρχει και μια άλλη πολύ μεγάλη διάσταση που αφορά το κοινωνικό έργο του ραδιοταξί, που σας έλεγα προηγουμένως, αλλά και την κοινωνική προσφορά του καθενός από εμάς ξεχωριστά, των 100 περίπου συναδέλφων που είμαστε. Σας είπα προηγουμένως για 90 αυτοκίνητα, 105 περίπου συνάδελφοι, γιατί υπάρχουν και ορισμένα αυτοκίνητα τα οποία είναι μισά. Έχουν 2 ιδιοκτήτες, γι' αυτό διαφέρει ο αριθμός των αυτοκινήτων σε σχέση με των ιδιοκτητών. Είναι πιο μεγάλος δηλαδή ο αριθμός των ιδιοκτητών. Αυτή λοιπόν η κοινωνική προσφορά είναι πολύπλευρη. Και ξεκινάει από την επισήμανση ενός τροχαίου ατυχήματος που έχει γίνει σε ένα σημείο που πρέπει να ενημερωθεί άμεσα η τροχαία και όλοι οι υπόλοιποι οδηγοί για να προσέχουν και φτάνει στα όρια της ζωής του καθενός από εμάς που ζούμε σε αυτή την πόλη για τους λόγους που σας είπα προηγουμένως και σας εξήγησα. Ότι το ταξί, από εδώ που είμαστε, από αυτή την μικρή και όμορφη πόλη όμως που ζούμε, είναι το μέσο που φτάνει γρηγορότερα εκεί που πρέπει να φτάσει.
Δεν υπάρχει άλλο μέσο. Δεν έχουμε αεροδρόμιο, δεν έχουμε αεροπλάνα. Ακόμα και ελικόπτερο να χρησιμοποιήσει, μέχρι να πάρει τηλέφωνο να έρθει από την Αθήνα στα Τρίκαλα και να ξαναεπιστρέψει, το ταξί έχει φτάσει εκεί που πρέπει να φτάσει. Σα είπα το περιστατικό προηγουμένω με το Μινιστήριο που συνέβη τι τελευταίε μέρε. Αυτά είναι συχνά περιστατικά. Βεβαίω, ξεκινώντα την κουβέντα στην αρχή, είπα ότι είμαστε και το άγρυπνο μάτι των πολιτών. Όταν λοιπόν όλοι εμεί είμαστε στα κρεβάτια μα το βράδυ και κοιμόμαστε, υπάρχουν από τα 90-91 αυτοκίνητα, υπάρχουν σχεδόν τα μισά, περίπου 40 με 50, τα οποία είναι έξω. Και τα οποία δεν είναι μόνο για να σε πάρουν από την πλατεία να σε πάνε στο σπίτι σου, σε αυτή τη διαδρομή βλέπουν και διάφορα. Βλέπουν κάποιον, ας πούμε, έτσι λειτουργούν, δηλαδή για να σας το πω έτσι να το καταλάβετε, και σαν μικρά περιπολικά. Βλέπουν κάποιον που προσπαθεί να ανοίξει ένα αυτοκίνητο, ας πούμε. Βλέπουν κάποιον που επιτίθεται σε μια κοπέλα μόνη της. Εκεί θα βοηθήσει. Έτσι, δεν είναι πολύ συχνά αυτά. Στις περισσότερες περιπτώσεις από αυτές, επειδή δεν έχουμε και δεν ξέρουμε με ποιον έχουμε να κάνουμε, ειδοποιούμε τις αρχές. Θα σας πω μόνο ότι στο παρελθόν, ο πολύ όμορφος λόφος που έχουμε, ο Αγιλιάς μας, έχει σωθεί από το ραδιοταξί μας 4 φορές. Γιατί είδαν, περνώντας τα αυτοκίνητα, κάποιες αιστείες στο πίσω μέρος, ειδοποίησαν αμέσως την πυροσβεστική και πριν καλά εξαπλωθεί η φωτιά, είχαν πάει και την είχαν σβήσει. Γιατί έτυχε να περνάνε αυτοκίνητα από εκεί δικά μας. Βλέπουμε, ας πούμε, τα βράδια κάποιους κάδους που τώρα τελευταία δεν ξέρω αν το έχετε δει, έχει πάρει έκταση. Υπάρχουν κάποιοι που τους αρέσκονται να πάνε να βάζουν φωτιά τους πλαστικούς, κυρίως τους μπλε κάδους. Έχουμε γλιτώσει τους μισούς κάδους. Γιατί όταν βλέπεις να βγαίνει καπνός, παίρνεις ένα τηλέφωνο την πυροσβεστική. Ατυχήματα. Αυτό που σας έλεγα προηγουμένως, διακομιδές ασθενών. Όταν βέβαια μπορούν να διακομιστούν μεταξύ, έτσι, δεν μιλάμε για. Αλλά και το ταξί, που δεν έχει βέβαια την τεχνική υποστήριξη, φτάνει εκεί που πρέπει να φτάσει και όταν οι γιατροί το κρίνουν, γρηγορότερα και από το ασθενοφόρο. Ναι, γιατί είχαμε οδηγηθεί τα ΕΚΑΒ πιο νωρίς, αλλά. Έτσι. Το ΕΚΑΒ, το βανάκι αυτά. Let's go! Λέει τα μαλλιά σου, φουμποδίζουν την κάμερα. Πριν μας είδατε από την κάμερα. Ναι. Α, ναι, το Ελάτε όλοι μέσα. βγάζαμε selfie. Θα βάλετε την πίστα. Περιμένετε, ένα στυλό θέλω, παιδιά. Κύριε, βάζω βίντεο τώρα. Ωραία. Βγάλετε εσύ Παναγιώτη την φωτογραφία. Να βγάλετε τα κορίτσια. Να πούμε και δύο κουβέντες εδώ για το τηλεφωνικό μας κέντρο. Εδώ λοιπόν. Εδώ χτυπάει η καρδιά το ράδιοταξί. Είπαμε έτσι, είναι το τηλεφωνικό μας κέντρο. Εδώ είναι το σημείο το οποίο έρχονται όλα τα τηλεφωνήματα. Ο πίνακας και όλο το σύστημα που δουλεύουμε είναι ένα πρόγραμμα ειδικό για ραδιοταξί, το οποίο μας το έχει στήσει ο προγραμματιστής μας. Θα δείτε τώρα αν θα χτυπήσει κάποια γραμμή ή όπως αυτές που βλέπετε ήδη στην οθόνη, ότι αυτόματα καταχωρούνται μέσα στο πρόγραμμα. Βλέπουμε τα νουμεράκια, ποιο αυτοκίνητο στέλνουμε, αυτά τα νουμεράκια που βλέπετε εδώ. Είναι με το κόκκινο, είναι τα αυτοκίνητα τα οποία πηγαίνουν στην κάθε κλίση. Έτσι, υπάρχει λοιπόν ένας προγραμματισμός, υπάρχει το τηλεφωνικό μας κέντρο και υπάρχει βέβαια η καταγραφή όλα που ελέγχονται ανά πάσα στιγμή, ποιο αυτοκίνητο πήγε πού, ποιος πελάτης ζήτησε στο ταξί και πού. Γιατί μπορεί κάποιος ταξιτζής στον δρόμο να ξεχάσει, ας πούμε. Θα το ενημερώσει πάλι το κέντρο. Τώρα, μέσα από αυτό το πρόγραμμα κρατάμε και κάνα αρχείο βέβαια όλων των αντικειμένων τα οποία βρίσκουμε μέσα στα αυτοκίνητά μας και μπες λίγο χρυσάκι στο πρόγραμμα με τα αντικείμενα, να δούμε και τα παιδιά. Εδώ θα δείτε, πήγαινε λίγο στον τελευταίο μήνα για να μην το ξεκινήσουμε από την αρχή, ή μάλλον ξεκινάτε από την αρχή λίγο και φεύγουμε. Αυτό είναι από το Σεπτέμβριο του 2012. Θα δείτε, ας πούμε, ενδεικτικά, έτσι, ο Αλεξίου Ξενοφών είναι ο πατέρας του Παναγιώτη, βρήκε κινητό από τα ΤΕΦΑ, το τηλέφωνο του πελάτη παραδόθηκε αμέσως. Έτσι, δόθηκε αμέσως στον ίδιο. Πάμε πιο κάτω, εκεί, Α100, βρήκε πορτοφόλι στην πιάτσα και παραδόθηκε από τον Κωνσταντίνο. Πάμε πιο κάτω. Κλειδιά. Τσάντα με πράγματα. Τσάντα με πράγματα. Βρήκε κινητό. Το παρέδωσε αμέσως Ευκλήδου 16. Είναι μια οδός στην Αγία Μονή.
Πάμε. Ωραία, το γρήγορα. Ναι. Βασικά πολλά κινητά. Όπα, εκεί. Άλφα 38. 30, Πορτοφόλι με 215 ευρώ και την αστυνομική του ταυτότητα. Έτσι, και πορτοφόλι, πάμε. Παιδικό μπουφάν, τόμουρες, είναι αναμήνα. Δηλαδή μέσα σε ένα μήνα, για πάμε τώρα λίγο, προχώρησα το λίγο, Τετάρτη λέει εκεί, Αλφα βρέθηκε κλειδί, παραδόθηκε στον πρόεδρο, το οποίο κλπ. Άλλο 45. Κινητό. Έτσι, σημειώνουμε λοιπόν τον συνάδελφο που βρίσκεται το συγκεκριμένο αντικείμενο. Ένα κινητό και από Ιάπωνα. Και το δώσαμε. Ποιο, ναι. Που βρήκαμε ένα κινητό από Ιάπωνα. Ναι. Ήταν τουρίστες. Ναι. Έχουμε στην Καλαπάπη, έχουμε και τουρίστες. Έτσι, το δώσαμε στο ξενοδοχείο, στο κινητό κτλ. Βλέπετε πόσο, μέσα σε ένα μήνα, πόσα αντικείμενα μπορούν να βρεθούν μέσα στα 90 περίπου αυτοκίνητα. Και δεν είναι μόνο κινητά, πολλά θα δείτε είναι με πορτοφόλια, με χρήματα, με αξιοπουσά σοβαρά κτλ. Πράγμα που σημαίνει ότι ό,τι βρίσκουμε μέσα στα αυτοκίνητα παραδίδεται. Για να δούμε και τι λέει. Τηλέφωνο! Τώρα θα δείτε πώς γίνεται η δουλειά, αφού πρώτα βγούμε από το πρόγραμμα. Παρακαλώ, ραδιοταξί. Μισό λεπτό. Από Πέμπτη. 13 μεταξύ 20 αριστερά της πυροσβεστικής. Το 13 έρχεται. Αυτή είναι η διαδικασία. Τέλειο. Και τη φιλοξενία. Ναι, και τη φιλοξενία πάλι. Μην βάλεις ασφάλεια γιατί. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Ναι, δεν είναι τώρα. Δεν. Σας ευχόμαστε καλές γιορτές. Καλά Χριστούγεννα. Αυτό. Εντάξει. Ωραία. Λεπτό και μικρό. Ωραία. Συμφωνείς και εσύ. Το θέμα είναι να συμφωνείς και εσύ. Ναι, βεβαίως. Εδώ για τα Ωραία, γιατί πας κάνουμε μια πρόβα. Για πας εδώ. Είμαστε η ομάδα Εκομοπηλίτη του Δευτέρου Γυμνασίου Τρικάλων. Για πες το μια φορά τώρα, όλο μαζί. Είμαστε η ομάδα Έχεις κάποια διαφωνία. Όχι. Ωραία, πάμε. Να το πατήσω αυτό, να το τραβήξουμε. Όχι, όχι, εγώ θα το πατήσει μόνη της. Εδώ μπροστά το διαβάζει. Εδώ. Ποιο να πατήσω. Αυτό. Αυτό το μεγάλο. Ας περίμενε λίγο. Περίμενε λίγο τι. Λοιπόν, θα το πατήσεις σε λίγο εσύ. Πρέπει να σου βγάλει μια φωτογραφία. Έτσι, μην έχεις άγχος, δεν είναι τίποτα. Τι φωτογραφία θέλω να βλέπω. Εσύ που φοβάσαι, Έλα, όχι λίγο. το δεις. Πάμε. Ξεκινάμε. Ησυχία όμως. Είμαστε η ομάδα Εκομοπηλίτη του Δευτέρου Γυμνασίου Τρικάλων. Ευχαριστούμε για την ενημέρωση και τη φιλοξενία σας. Σας ευχόμαστε καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και να είστε πάντα καλοτάξιδοι. Ωραία. Καλό. Μπράβο. Τώρα θα πατάμε. Αυτή είναι η απάντηση. Είδατε. Υπέροχο! Ναι, ξέρω, όντως. Έλατε παιδιά. Μπράβο. Τέλειο. Ναι. Να γελάσουν λίγο κι αυτοί οι άνθρωποι τέτοια ώρα. Είναι δύσκολη αυτή η ώρα, λίγο μεσημεριάτικη. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά. Επίσης, να πάρετε τα πράγματά σας.